Βαζέκα μαζί με τον Παπάζογλου. Σου του Βαζέκα, γκολ. 1-0 για τη Θίελα. Μανουσάκης. Εδώ το Μανουσάκη. Βαζέκα, παρεμβάλλεται 2-0. Πάλι το ίδιο λάθος από τον Παπάζογλου και το Χρόνι. Παξεβάνης. Ανδρεαδάκης. Για τον Χαρακτήρη, πολύ ωραία παλιά, από τη δεξιά πλευρά, Χαρακτήρης. 1-2, Χαρακτήρης. Τελευταία στιγμή κόβεται, Ανδρεαδάκης. Ζέκη τη σέντρα και παλιά του Βαζέκα, χάτρι. 3-0 με τον Αρκάδιο Βαζέκα.